Λοιπόν, για τη σειρά AutoCAD σκέφτομαι να μάθουμε κάποιες εντολές στην αρχή και από εκεί και μετά να ξεκινήσουμε και να κάνουμε πάνω σχέδια πάνω στα οποία θα μαθαίνουμε και τις εντολές έτσι ώστε να μην είναι βαρετό ούτε για εσάς αλλά σίγουρα ούτε και για εμένα. Λοιπόν, όταν ξεκινάτε λοιπόν το AutoCAD ασχέτου με όποια μορφή και να έχετε, πηγαίνετε εδώ πέρα πάνω, New, να φτιάξετε δηλαδή καινούριο και πατάτε ACAD ISO και πατάτε αν θέλετε να του βάλετε κάποιο όνομα, ok, βάλτε το και πατάμε Open. Λοιπόν, αυτό είναι το καινούριο που μας ανοίγει, ας σβήσω εγώ ένα προηγούμενο που έχω. Αυτό λοιπόν είναι το καινούριο που μας ανοίγει. Σίγουρα λοιπόν έχετε κάπου πάνω ένα μενού που λέει Draw. Αν λοιπόν το πατήσετε, μέσα θα βρείτε μια εντολή που λέγεται Line. Μόλις λοιπόν την πατήσετε και αυτήν και έρθετε εδώ πέρα πάνω, μπορείτε πλέον να σχεδιάσετε μια γραμμή. Να πω κάτι σε αυτό το σημείο. Το AutoCAD επικοινωνεί μαζί σας. Η καινούργια έκδοση AutoCAD, μάλλον πιο καινούργιες, όπως βλέπετε μου λέει δίπλα στον cursor Specify First Point. Επίσης όμως υπάρχει και μια μπάρα εδώ πέρα κάτω που μου λέει ακριβώς το ίδιο πράγμα, Specify First Point. Άρα λοιπόν τι μου λέει όρισέ μου το πρώτο σημείο. Ας πούμε λοιπόν το πρώτο σημείο ήταν εδώ πέρα. Τι μου λέει από κάτω, μου λέει Specify Next Point. Άρα κάνω και το επόμενο σημείο, εδώ. Πατώντας και το Escape, έχω λοιπόν φτιάξει μια γραμμή. Άρα καταφέραμε με μια απλή εντολή να φτιάξουμε μια γραμμούλα. Πάμε λοιπόν να δούμε κάτι άλλο σε αυτήν την εντολή. Ξαναπατώντας της και μου λέει Specify First Point, ας πατήσουμε πάλι εδώ. Ας πούμε ότι δεν ξέρουμε πού είναι το δεύτερο σημείο και ξέρουμε μόνο τη διάσταση. Άρα λοιπόν πατάμε 1600, ας πούμε ότι αυτή είναι η διάσταση, πατάμε Enter, Escape για να βγούμε από την εντολή και όπως βλέπετε έχω φτιάξει ακόμα μια γραμμούλα. Αυτό λοιπόν που σίγουρα θα έχετε παρατηρήσει είναι ότι η γραμμή μας, ας βάλουμε λίγο πάλι το πρώτο σημείο, πηγαίνει σύμφωνα προς τα εκεί που είναι ο cursor. Αν λοιπόν εγώ ήθελα να πάω τη γραμμή μου προς τα εδώ, πάω τον cursor μου αριστερά. Αν θέλω να τον πάω διαγώνια, τον αφήνω εδώ πέρα. Δεν σημαίνει ότι πρέπει να κάνω κλικ. Όπως βλέπετε ακόμα μπορώ να κάνω ό,τι εγώ θέλω. Αλλά τουλάχιστον του ορίζω την κατεύθυνση που θέλω να έχει η γραμμή μου. Άρα λοιπόν ας πάμε και αυτήν εδώ πέρα και ας γράψουμε 750. Γιατί όμως μετά κάνουμε Escape? Ίσως αυτό αναρωτιέστε. Γιατί λοιπόν αν ξανακάνουμε τη γραμμούλα μας και πατήσουμε 650, θα δείτε ότι σας λέει από κάτω Specify Next Point. Άρα σου λέει να πάμε σε επόμενο σημείο. Ουσιαστικά αυτή η γραμμή δεν τελειώνει ποτέ. Άρα λοιπόν αν εσείς θέλετε να κάνετε για παράδειγμα ένα ορθογώνιο, πηγαίνετε προς τα κάτω, βάζετε τις διαστάσεις 450, 650 και ουσιαστικά τώρα μπορούμε να ξαναπατήσουμε είτε την απόσταση που ήταν 450, είτε αν φέρω τον cursor μου εδώ πέρα, δείτε ότι μου βγάζει ένα τετραγωνάκι και αν πατήσω κλικ το κλείνει, είτε να κάνω κάτι άλλο. Όπως σας είπα, το AutoCAD επικοινωνεί μαζί μας. Λοιπόν, βλέπετε κάτω ότι μας έχει βγάλει δύο εντολές, Close και Undo. Αν λοιπόν εγώ πατήσω το C και Enter, μου το έκλεισε. Άρα λοιπόν τι έκανε, από αυτό το σημείο που ήμουνα, του πάτησα C και Enter και με πήγε στο πρώτο σημείο. Θα μου πεις δεν είναι και τόσο σημαντικό γιατί ξέραμε και τη διάσταση, μπορούσαμε να κάνουμε το κλικ. Δεν αντιλέγω. Όμως αν φτιάξετε κάτι περίεργο, εδώ πέρα, όπως κάνω εγώ αυτή την τρελή γραμμή, κάπως έτσι και θέλετε να το κλείσετε ή δεν ξέρετε ακριβώς τη διάσταση ή το οτιδήποτε, πατάς ένα C Enter και στο κλείνει από μόνο του. Και αφού λοιπόν έκανα και αυτή την καρικατούρα, για να μπορέσουμε να τα διαγράψουμε, κάνουμε ένα κλικ εδώ πέρα, μακριά, ανοίγουμε αυτό το τετράγωνο και τα επιλέγουμε ουσιαστικά όλα και κάνουμε ένα delete. Άρα λοιπόν τα διέγραψα, έκανα erase, το οποίο θα το δούμε και αυτό. Άρα λοιπόν διαπιστώσατε ότι με την εντολή Draw Line μπορείτε να σχεδιάσετε άνετα το περίγραμμα ενός σπιτιού και μέσα να βάλετε και τα δωμάτια, τους τοίχους δηλαδή. Και μπορείτε να φτιάξετε σκάλες και ακόμα πολλά πράγματα. Άρα λοιπόν είναι μια εντολή που θα τη χρησιμοποιείτε συνέχεια. Κάτι ακόμα που θέλω να σας δείξω και να κλείσω αυτή την εντολή, καθώς θα την χρησιμοποιήσουμε αρκετά πολύ, είναι ότι μπορούμε εδώ πέρα να πατήσουμε ένα σημείο, πατάμε και εδώ πέρα, πατάμε και εδώ πέρα, πατάμε και εδώ πέρα, γενικά φτιάχνουμε κάτι και ας πούμε ότι αυτό εδώ πέρα το κάναμε λάθος. Βλέπετε ότι κάθε μία γραμμή είναι και ένα διαφορετικό στοιχείο στο AutoCAD. Άρα λοιπόν αυτό εδώ πέρα μπορώ να το κάνω delete και να φύγει. Θα μου πείτε πού μπορεί να χρησιμεύσει αυτό. Αυτό λοιπόν μπορεί να χρησιμεύσει όταν φτιάχνετε κάτι και θέλετε βοηθητικές γραμμές, οι οποίες βοηθητικές γραμμές στο τέλος του σχεδίου σας δεν θα υπάρχουν.
Άρα λοιπόν μπορείτε να τη σχεδιάσετε, να φτάσετε στο σημείο που εσείς θέλετε και με το delete να την επιλέξετε και να φύγει. Εκεί πέρα σίγουρα θα σας βοηθήσει πάρα πολύ. Άρα λοιπόν σαν πρώτο tutorial ήθελα να σας δείξω αυτό, την εντολή drawLine, η οποία είναι μία από τις πιο βασικές εντολές γιατί θα τη χρησιμοποιήσουμε πάρα πολύ. Λοιπόν, με αυτή την εντολή μπορούμε να σχεδιάσουμε ένα ορθογώνιο παραλληλόγραμμο. Έρχεστε λοιπόν στο μενού Draw, επιλέγετε την εντολή Rectangle και το πιο εύκολο μπορούμε να κάνουμε, όπως μας λέει και το AutoCAD, πες μου την πρώτη γωνία, πες μου τη δεύτερη γωνία και φτιάξει ένα όμορφο ορθογώνιο παραλληλόγραμμο. Τι γίνεται όμως αν ξέρετε τις διαστάσεις του? Ερχόμαστε λοιπόν εδώ πέρα, επιλέγουμε την πρώτη μας γωνία και πατάμε, όπως βλέπετε κάτω μας βγάζει Area Dimension και Rotation. Επιλέγουμε λοιπόν το D που σημαίνει από την λέξη Dimensions που σημαίνει διαστάσεις. Μας λέει πες μου το μήκος του, ας πούμε ότι είναι 15, πες μου το πλάτος του, ας πούμε ότι είναι 7 και έχουμε φτιάξει ένα ορθογώνιο παραλληλόγραμμα με διαστάσεις. Αλλά αν δείτε ακόμα δεν έχουμε τελειώσει. Γιατί το AutoCAD δεν ξέρει προς τα που είναι η δεύτερη του γωνία. Άρα λοιπόν ας πούμε πως είναι προς τα εδώ πέρα και όπως βλέπετε έχει φτιαχτεί ένα όμορφο ορθογώνιο παραλληλόγραμμα με διαστάσεις. Τι γίνεται όμως αν επιλέξουμε τις άλλες εντολές? Λοιπόν, επιλέγουμε πάλι το πρώτο σημείο και πατάμε το α. Λοιπόν, μας λέει, πες μου ποιο είναι το ευαδόν του ορθογωνίου σου. Ας πούμε ότι είναι το 105. Μετά μας λέει, σύμφωνα με ποια διάσταση θέλεις να το υπολογίσουμε αυτό. Εμείς θέλουμε να το υπολογίσουμε με το μήκος. Πόσο είναι το μήκος? 15. Άρα λοιπόν έρχεται και όπως βλέπετε μας φτιάχνει ένα ορθογώνιο παραλληλόγραμμο. Ας το διαγράψουμε και αυτό. Και ας πάμε λοιπόν στην τρίτη εντολή. Ας επιλέξουμε εδώ πέρα το σημείο, η οποία είναι το rotation. Ας πατήσουμε R λοιπόν και ουσιαστικά βάζει το ορθογώνιο παραλληλόγραμμό μας υπογωνία. Αν ξέρουμε τη γωνία πατάμε 45. Μετά μας λέει, αν δείτε, έχει φτιάξει ουσιαστικά υπογωνία ένα ορθογώνιο παραλληλόγραμμο. Εμείς όμως ξέρουμε τις διαστάσεις. Άρα πατάμε D, Dimension. Πόσο είναι το μήκος του? 15. Πόσο είναι το πλάτος του? 7. Και έρχεται λοιπόν και μας φτιάχνει ένα ορθογώνιο παραλληλόγραμμο. Βάζουμε και προς τα που θέλουμε να είναι και έχουμε φτιάξει ένα ορθογώνιο παραλληλόγραμμο υπογωνία. Αν τώρα εσείς θέλετε αυτό να το ξαναεπαναφέρετε, άντε το είπα, να το ξαναεπαναφέρετε λοιπόν στην ευθεία ουσιαστικά, το μόνο που έχετε να κάνετε, γιατί αν δείτε πάλι σας το βγάζει από 45 μοίρες, είναι να πατήσετε το R, να πατήσετε τη γωνία 0 και τώρα όπως βλέπετε σας ξαναφτιάχνει το ορθογώνιο παραλληλόγραμμο κανονικά. Άρα λοιπόν με αυτή την εντολή μπορούμε να μάθουμε και να φτιάξουμε ορθογώνιο παραλληλόγραμμο όπως και αν το έχουμε στο σχέδιό μας. Είτε αν ξέρουμε τις διαστάσεις του, είτε αν όχι κάνουμε κάτι τυχαίο, είτε να το φτιάξουμε υπογωνία, είτε να το φτιάξουμε σύμφωνα με το ευαδόν. Σε αυτό το tutorial θα μάθουμε την εντολή πολύγωνο δηλαδή. Θα μάθουμε πώς μπορούμε να σχεδιάσουμε ένα πολύγωνο. Για να το χρησιμοποιήσετε θα πάτε στην εντολή Draw. Εδώ πέρα θα δείτε ότι δίπλα στο Rectangle υπάρχει ένα βελάκι. Τώρα ξαναλέω, ανάλογα με την έκδοσή σας μπορεί να μην είναι έτσι, αλλά σίγουρα μέσα στην εντολή Draw υπάρχει εντολή Polygon. Το επιλέγετε. Και τώρα μας λέει, πες μας πόσες μεριές θέλεις να έχει. Ας πούμε ότι εμείς θέλουμε να έχει 4. Μετά λέει, πες μας το κέντρο του πολυγώνου μας. Εγώ για να σας αποδείξω το τι θα γίνει μετά θα το καταλάβετε, θα βάλω συγκεκριμένα σημεία και κάτι που θέλω να πω σε αυτό το σημείο. Επειδή δεν έχουμε δείξει πώς βάζουμε σημεία, βλέπετε ότι εδώ πέρα μας δείχνει ένα νούμερο 167.4586, αυτές λοιπόν είναι συντεταγμένες. Ας πούμε λοιπόν ότι εμείς θέλουμε να τις βάλουμε στο σημείο 150, πατά το κόμμα από τον υπολογιστή μου, 150. Άρα λοιπόν το έχω ορίσει ποιο θέλω να είναι το κέντρο του πολυγώνου μου. Και τώρα μας βγάζει δύο επιλογές και μας λέει, θέλεις να είναι εγγεγραμμένο ή εγγράψιμο μέσα σε ένα κύκλο. Ας πατήσουμε εμείς ότι θέλουμε να είναι εγγεγραμμένο, αν δεν κάνω λάθος είναι η μετάφραση αυτού. Το επιλέγουμε και μας λέει τώρα, πες μας την ακτίνα του κύκλου. Και πατάμε το 15. Enter. Όπως βλέπετε μου έχει φτιάξει ένα πολύγωνο με 4 γωνίες, με 4 πλευρές, το οποίο είναι μέσα εγγεγραμμένο σε ένα κύκλο, δηλαδή μέσα στο κύκλο, ο οποίος κύκλος έχει διάμετρο 15 μονάδες.
Τώρα πάμε να πάρουμε τη δεύτερη επιλογή. Ερχόμαστε λοιπόν εδώ πέρα, επιλέγουμε το Polygon και μας λέει ξανά πόσες πλευρές θέλεις να έχει. Θέλουμε να έχει 4. Πες μας το κέντρο είναι το 150,150, Enter. Πατάμε τη δεύτερη επιλογή και πατάμε την ακτίνα του κύκλου, 15. Όπως βλέπετε, μας το έχει φτιάξει απ' έξω. Το όλο θέμα είναι ότι, σύμφωνα με αυτά που λέει το AutoCAD, μας έχει φτιάξει ένα τετράγωνο μέσα σε έναν υποτιθέμενο κύκλο που εμείς δεν το βλέπουμε και ένα τετράγωνο έξω από ένα κύκλο που πάλι εμείς δεν το βλέπουμε, αλλά τον έχουμε ορίσει. Για να δούμε κιόλας άμα είναι σωστό το AutoCAD. Ερχόμαστε λοιπόν στην εντολή Circle, όπου θα σας τη δείξω και σε άλλο βίντεο λίγο πιο αναλυτικά. Την επιλέγουμε και αυτό που μας βγάζει είναι πες μας το κέντρο του κύκλου μας. Ποιο είπαμε ότι είναι το 150,150. Ξαναλέω ότι δεν χρειάζεται να μάθετε τώρα την εντολή του κύκλου, γιατί θα τη δείξουμε σε άλλο βιντεάκι. Και τώρα λέει πες μας ποια είναι η διάμετρος του κύκλου μας, 15. Και όπως διαπιστώνετε, το AutoCAD είναι απόλυτα σωστό, καθώς έχει φτιάξει ένα κύκλο ο οποίος είναι έξω από το πρώτο πολύγωνο που κάναμε και μέσα από το δεύτερο πολύγωνο που κάναμε. Άρα λοιπόν μάθαμε πώς να κάνουμε πολύγωνα τα οποία είναι είτε εγγεγραμμένα είτε εγγράψιμα σε κύκλο. Και αυτό μπορούμε να κάνουμε και να τεστάρουμε είναι να κάνουμε ακόμη ένα πολύγωνο, αλλά αυτή τη φορά θα έχει 6 πλευρές. Το κέντρο του κύκλου θα είναι το 150. Λάθος δικό μου, πατάω escape για να τη σβήσουμε την εντολή. Ξανά πολύγωνο, είπαμε 6 πλευρές, 150 κόμμα και όχι enter, πάτσα εγώ 150. Ας το πούμε ότι θα είναι εγγράψιμο και βάζουμε σαν διάμετρο το 15. Δεν το έχω επιλέξει. Ωραία, το 15. Και όπως βλέπετε έφτιαξε ένα εξάγωνο σύμφωνα με τον κύκλο και τις διαστάσεις που του έχω δώσει. Άρα λοιπόν μάθαμε να κάνουμε και πολύγωνο. Το AutoCAD λοιπόν αυτό που δεν έχουμε πει είναι ένα πρόγραμμα σχεδιαστικό. Δηλαδή τι μπορούμε να κάνουμε με αυτό. Μπορούμε να σχεδιάσουμε ένα γρανάζι, μπορούμε να σχεδιάσουμε ένα σπίτι, μπορούμε να σχεδιάσουμε ένα γραφείο, μπορούμε να σχεδιάσουμε μια μηχανή, μπορούμε να σχεδιάσουμε μια καρδιά. Γενικά οτιδήποτε μπορούμε να σχεδιάσουμε γίνεται με το AutoCAD. Μάλλον οτιδήποτε θέλουμε να σχεδιάσουμε μπορούμε να το κάνουμε με το AutoCAD. Πάμε λοιπόν να μάθουμε την εντολή του κύκλου. Έρχεστε λοιπόν στο μενού Draw, επιλέγετε το κύκλο και όπως έχουμε πει το AutoCAD μας μιλάει και μας λέει πες μου που είναι το κέντρο του κύκλου. Μετά λέει είτε πες μου την ακτίνα σου ή αν θέλεις κούνα εσύ το ποντίκι και βάλε όσοι θέλεις. Ας πούμε εμείς ότι θέλουμε 80. Enter, έγινε ο κύκλος μας. Και όπως βλέπετε από κάτω έχει ένα βελάκι. Αυτό λοιπόν το βελάκι σας δίνει διάφορες εκδοχές στις οποίες μπορείτε να φτιάξετε ένα κύκλο. Είτε αν ξέρεις τη διάμετρο, είτε αν θέλεις 2 σημεία που θες να γίνει ένας κύκλος, είτε 3, είτε αν έχεις 2 γραμμές που θέλεις εκεί πέρα μέσα να είναι φαπτόμενος ο κύκλος, είτε 2 κύκλους όπως μας δείχνει από κάτω. Γενικά όπως βλέπετε όταν πηγαίνω πάνω σε μια εντολή μου λέει μια μικρή περιγραφή και αν το αφήσω λίγο παραπάνω μου βγάζει και μια μικρή εικόνα ώστε να μου εξηγήσει καλύτερα. Και αφού λοιπόν είδαμε πώς μπορούμε να σχεδιάσουμε απλά ένα κύκλο, έτσι πολύ γρήγορα, πάμε να δούμε και τη διπλανή εντολή που είναι το τόξο. Το τόξο λοιπόν πάλι μπορούμε να κάνουμε, όπως βλέπετε μας λέει πες μας ποιο είναι το αρχικό σημείο εδώ, πες μας ποιο είναι το δεύτερο σημείο εδώ και ήδη αν δείτε πλέον μου έχει σχεδιάσει ένα τόξο. Πέρα μας λέει και ποιο είναι το σημείο που τελειώνει εδώ και έχω φτιάξει ένα τόξο. Πολύ ωραία. Μπορούμε επίσης αν πάμε εδώ πέρα κάτω να φτιάξουμε αυτό που κάναμε τώρα, να φτιάξουμε με γωνία, δηλαδή να πούμε την αρχή, το κέντρο και τη γωνία. Μπορούμε να φτιάξουμε αν ξέρουμε το μήκος. Γενικά όπως βλέπετε υπάρχουν διάφορες εκδοχές στο πώς μπορείτε να φτιάξετε ένα τόξο ή ένα κύκλο. Είναι κάτι πολύ εύκολο, θα το δουλέψουμε και μετά, αλλά γενικά αυτό κάνουν αυτές οι δύο εντολές, ή το κύκλος ή το τόξο. Τώρα αυτό που σας προτείνω είναι αν θέλετε να κάτσετε ή να δείτε τα παραδείγματάκια ή να φτιάξετε κιόλας για την κάθε μία εκδοχή, έτσι ώστε να μπορείτε όταν σας χρειαστεί το τόξο ή ο κύκλος να το φτιάξετε. Σε αυτό το tutorial θα ασχοληθούμε με το μενού Modify. Πάμε λοιπόν ουσιαστικά να χρησιμοποιήσουμε τις εντολές που θα δουλεύουμε πιο πολύ στο AutoCAD. Ξεκινάμε από τα απλά. Move. Κάνω ας πούμε ένα κύκλο. Κάνουμε ένα κύκλο λοιπόν έτσι εδώ πέρα, τον οποίο θέλουμε να τον κουνήσουμε. Εύκολο.
επιλέξτε λέει το αντικείμενο. Το επιλέγουμε το αντικείμενο. Όπως βλέπετε εδώ πέρα κάτω μου λέει έχεις διαλέξει ένα αντικείμενο. Αν θέλουμε μπορούμε να επιλέξουμε και άλλα. Κάνουμε λοιπόν ένα δεξί κλικ και πλέον το έχει πάρει. Ωραία, λέει, αφού το έχεις επιλέξει, από ποιο σημείο θέλεις να το μετακινήσεις, θέλεις από το κέντρο, θέλεις από εδώ πέρα, θέλεις από εδώ πέρα. Ας πούμε ότι το επιλέγουμε από το κέντρο. Κάνουμε κλικ λοιπόν εδώ πέρα και μπορούμε και το κουνάμε οπουδήποτε εμείς στο χώρο θέλουμε. Είτε αν γνωρίζουμε την απόσταση, μπορούμε δηλαδή εδώ πέρα να έρθουμε και να γράψουμε 50 ας πούμε, είτε να κάνουμε κλικ στο σημείο που θέλουμε. Εύκολο νομίζω, δεν έχω κάτι άλλο να πω για την εντολή move. Θα τη χρησιμοποιήσουμε περισσότερο και θα καταλάβετε και εσείς ουσιαστικά τι πρέπει να κάνουμε. Πάμε λοιπόν να κάνουμε copy. Όπως το λέει και η λέξη, αντιγράφει. Πάλι μου λέει επέλεξε το αντικείμενο και για να καταλάβετε τι εννοώ, ας φτιάξω έναν ακόμη κύκλο, ας φτιάξω ακόμη έναν, ας φτιάξω ακόμα έναν. Ωραία. Πάμε λοιπόν και επιλέγουμε την εντολή copy. Ωραία, μου λέει τι θέλεις να αντιγράψεις, ας πούμε θέλουμε να αντιγράψουμε αυτό και αυτό. Όπως βλέπετε μπορώ να διαλέξω πόσα αντικείμενα εγώ θέλω. Πάντα όταν τα διαλέγουμε κάνουμε ένα δεξί κλικ. Ωραία. Τώρα λέει specify base point. Ας πούμε ότι παίρνουμε το κέντρο. Και όπως βλέπετε μου έχει φτιάξει μάλλον δύο ακόμα κύκλους οι οποίοι είναι ακριβώς ίδιοι. Πάλι αν ξέρουμε την απόσταση τη γράφουμε, ας πούμε γράφουμε 200, enter, τελείωσε. Θέλουμε κι άλλο, βάζουμε κι άλλο. Θέλουμε κι άλλο, βάζουμε κι άλλο. Αν θέλουμε να βγούμε με την εντολή, πατάμε escape και όπως βλέπετε βγαίνουμε. Άρα αφού κάναμε και το copy, έλα delete, ωραία, πάμε να κάνουμε κάτι άλλο και για να το τελειώσουμε πάμε να κάνουμε το rotate. Με τον κύκλο δεν θα το καταλάβουμε, άρα έχω κάνει όπως βλέπετε ένα ορθογώνιο και αυτό το ορθογώνιο θέλω να το περιστρέψω. Επιλέγουμε λοιπόν την εντολή rotate και μας λέει πες μου ποιο αντικείμενο θέλεις. Θέλω ας πούμε αυτό εδώ πέρα το ορθογώνιο. Κάνουμε ένα δεξί κλικ για να το επιβεβαιώσουμε και λέει σύμφωνα με ποιο σημείο θέλεις να το περιστρέψεις. Ουσιαστικά σκεφτείτε το σαν να το καρφιτσώνετε από ένα σημείο. Εγώ ας πούμε θέλω εδώ. Ωραία, τώρα όπως βλέπετε μπορώ να το γυρίσω και να το περιστρέψω στο χώρο. Όπως εγώ θέλω. Αν θέλω έτσι, το αφήνω έτσι. Και τελείωσε. Αν ξαναθέλω να κάνω κάτι, rotate, το επιλέγουμε δεξί κλικ. Επιλέγουμε ποιο σημείο είπαμε θέλουμε να είναι το βασικό σημείο. Αυτό, άρα θέλω να το περιστρέψω σύμφωνα με αυτό και το φέρνω εδώ πέρα. Και τελειώνει η υπόθεση, το έχω κάνει rotate. Άρα λοιπόν όπως καταλαβαίνετε από το μενού Modify μπορούμε να περιστρέψουμε, να κουνήσουμε, να κόψουμε, να κάνουμε πάρα πολλά πράγματα. Και έχουμε πάρα πολλά ακόμα να μάθουμε από αυτό το μενού. Σε αυτό το tutorial συνεχίζουμε με το μενού Modify και με τις εντολές του. Πάμε να δούμε εύκολα και γρήγορα την εντολή Scale. Με την εντολή Scale μπορείτε να αλλάξετε το μέγεθος ενός αντικειμένου σας. Κάνω ένα κύκλο. Επιλέγω την εντολή Scale, επιλέγω το αντικείμενό μου, δεξί κλικ έχουμε πει πάντα, παίρνουμε σαν base point το κέντρο του κύκλου και όπως βλέπετε κουνώντας το ποντίκι μου τον έχω μεγαλώσει. Άρα με την εντολή Scale αλλάζουμε το μέγεθος. Πάμε λοιπόν να δούμε την εντολή Trim την οποία θα τη χρησιμοποιήσουμε πολύ. Φτιάχνω ένα ορθογώνιο παραλληλόγραμμο και φτιάχνω τυχαίες γραμμές. Τι θέλω εγώ να κάνω? Θέλω να διαγράψω τις γραμμές γύρω από το ορθογώνιο παραλληλόγραμμο και να μείνουν μόνο μέσα. Επιλέγω λοιπόν την εντολή Trim. Πρώτα λοιπόν στην εντολή Trim επιλέγετε το όριο. Σε αυτή την περίπτωση το όριό μου είναι το ορθογώνιο παραλληλόγραμμο. Άρα λοιπόν το επιλέγω και κάνω δεξί κλικ. Τώρα τι έχει γίνει? Όπως βλέπετε μου έχει σπάσει τη γραμμή σε τρία κομμάτια. Ένα το οποίο είναι πάνω από το ορθογώνιο παραλληλόγραμμα, ένα το οποίο είναι μέσα και ένα το οποίο είναι κάτω. Εγώ λοιπόν θέλω να διαγράψω αυτά τα οποία είναι γύρω. Και μπορώ να το κάνω και μαζικά. Και με escape, όπως βλέπετε γρήγορα έχω διαγράψει όλες τις γραμμές οι οποίες ήταν γύρω από το ορθογώνιο παραλληλόγραμμα. Και όλα αυτά με την εντολή Trim. Πάμε λοιπόν να δούμε την τελευταία εντολή για αυτό το tutorial, η οποία είναι η εντολή Fillet. Τι κάνει η εντολή Fillet? Φτιάχνω λοιπόν μια γωνία ουσιαστικά με δύο γραμμές. Και θέλετε τώρα εσείς αυτή τη γωνία να την κάνετε στρογγυλή, αντί να είναι έτσι. Πώς το κάνετε? Επιλέγετε την εντολή Fillet
και σου λέει δώσε μου το πρώτο αντικείμενο. Επιλέγουμε τη μία γραμμή. Πατάμε R, ακτίνα δηλαδή. Μάλλον πάμε να το κάνουμε, να σας δείξω κάτι άλλο. Τώρα που την έβαλα την ακτίνα 0, αν την έχει πάρει. Επιλέγουμε λοιπόν την εντολή fillet, γιατί είναι ένα σύνηθες λάθος που γίνεται. Επιλέγουμε το πρώτο αντικείμενο, λέει πες μου το δεύτερο σου αντικείμενο, το επιλέγεις, τίποτα. Όπως βλέπετε δεν έγινε κάτι, δεν έχει στρογγυλέψει, έχει μείνει έτσι. Πάμε να το ξανακάνουμε, να το ξαναδείτε. Ακολουθούμε ότι μας λέει το AutoCAD, έτσι. Επιλέγουμε το πρώτο αντικείμενο, ωραία. Λέει δώσε μου το δεύτερο αντικείμενο, το επιλέγουμε, δεν γίνεται κάτι. Γιατί δεν γίνεται κάτι? Γιατί σκεφτείτε ότι εδώ πέρα, όταν εσείς θα το κάνετε στρογγυλό, το AutoCAD πάει και φτιάχνει ένα κύκλο, ένα τόξο. Για να σας το κάνει σε αυτή λοιπόν τη στρογγυλάδα, θέλει να έχει μία ακτίνα. Άρα λοιπόν ξαναπαίρνουμε την εντολή. Παίρνουμε fillet, παίρνουμε το πρώτο αντικείμενο και πατάμε, αν δείτε κάτω, λέει radius, ακτίνα. Πατάμε το R, enter. Αν δείτε αυτή τη στιγμή έχει ακτίνα 0, γι' αυτό κιόλας δεν μπορεί να κάνει και τίποτα. Ερχόμαστε λοιπόν εμείς και βάζουμε ένα την ακτίνα, enter. Και τώρα πάμε και επιλέγουμε το δεύτερο αντικείμενο. Αν δείτε, αν κάνω zoom, βλέπετε ότι αυτή τη στιγμή μου το έχει κάνει το ξάκι, το οποίο μπορώ να επιλέξω και να το αλλάξω. Ας κάνουμε delete, ας φέρουμε να ενώσουμε τις γραμμές μας, όπως βλέπετε τις έχω ξαναενώσει και πάμε να το κάνουμε με μεγαλύτερη ακτίνα για να το δείτε και εσείς. Επιλέγουμε, είπαμε πρώτη γραμμή, R, radius και ας το βάλουμε 4. Και επιλέγουμε και το δεύτερο αντικείμενο. Βλέπετε πως το δείχνει με τη μία. Τώρα επειδή έχουμε βάλει μεγαλύτερη ακτίνα, ας κάνω και ένα zoom, βλέπετε ότι το δείχνει με τη μία. Επιλέγουμε λοιπόν και το δεύτερο αντικείμενο και από εκεί πέρα που είχαμε μία αγώνια, τώρα λοιπόν έχουμε φτιάξει αυτή τη στρογγυλάδα, έχει βάλει αυτό το τόξο. Και αυτό έγινε με την εντολή fillet. Έχουμε λοιπόν να δείξουμε λίγες ακόμα εντολές από το Modify και νομίζω ότι θα είμαστε έτοιμοι για να ξεκινήσουμε να κάνουμε το πρώτο σχέδιο. Συνεχίζουμε ακόμα με τις εντολές στο Modify, οι οποίες όπως βλέπετε είναι λίγο αρκετές. Πάμε λοιπόν να δούμε την εντολή, αφού είχαμε δει και τη fillet, πάμε να δούμε την εντολή Array. Με το Array, όπως δείχνει και το σχήμα, αν μπορείτε να καταλάβετε, μπορούμε και φτιάχνουμε ουσιαστικά πολλά αντίγραφα από ένα αντικείμενο. Για παράδειγμα, έρχομαι εδώ πέρα, φτιάχνω τον κύκλο και επιλέγω την εντολή Array. Επιλέγω τον κύκλο, κάνω δεξί κλικ και δείτε τι εμφανίζεται. Εμφανίζεται πάνω ένα υπομενού, θα το έλεγα, όπου σου λέει μπορούμε να φτιάξουμε 4 κολόνες, ας πούμε εμείς ότι θέλουμε 5, όπως βλέπετε προστίθονται, 3 γραμμές, εμείς μπορούμε να θέλουμε 4. Πες μου αν θέλεις το base point, το base point είναι σύμφωνα ας πούμε με το κέντρο μου και εδώ πέρα μπορούμε είτε αν θέλουμε να προσθέσουμε κι άλλα ή να αφαιρέσουμε, ας πούμε να το κάνουμε 2. Άρα λοιπόν όπως βλέπετε μπορείτε να φτιάξετε εύκολα και γρήγορα. Το level ουσιαστικά είναι για τρισδιάστατο, γι' αυτό κιόλας δεν το δείχνουμε. Άρα λοιπόν όπως βλέπετε μπορείτε να φτιάξετε εύκολα και γρήγορα ένα μοτίβο. Πλακάκια ας πούμε, μπορεί να θέλετε να κάνετε πλακάκια ή κάτι τέτοιο. Άρα λοιπόν γρήγορα και εύκολα μπορείτε να φτιάξετε ένα μοτίβο αντί να κάθεστε και να κάνετε copy. Αυτό λοιπόν σας κάνει εντολή Array. Και ας την κάνουμε και delete. Πάμε λοιπόν να δούμε την εντολή Offset. Έρχομαι λοιπόν εγώ εδώ πέρα, ας φέρουμε ένα παράδειγμα, να φτιάξουμε, ναι, ας φτιάξουμε λοιπόν ένα ορθογώνιο παραλληλόγραμμα 10 και 7. Ωραία. Ας πούμε λοιπόν ότι αυτό είναι το σπίτι μας. Ωραία, το έχουμε σχεδιάσει το γύρω-γύρω και θέλουμε να φτιάξουμε και την τοιχοποιία. Ας πούμε ότι αφού είναι αυτό 10 προς 7, ας πούμε ότι η τοιχοποιία έχει πάχος 2 πόντους. Το πιο απλό, μπορείτε να ξανακάνετε ένα πάλι ορθογώνιο παραλληλόγραμμα όπου θα είναι κατά 2 πόντους μεγαλύτερο. Ναι, αλλά γιατί να το κάνουμε πιο γρήγορα. Γι' αυτό λοιπόν υπάρχει εντολή Offset. Επιλέγουμε λοιπόν την εντολή Offset. Και τώρα μας λέει Specify Offset Distance. Ερχόμαστε λοιπόν εμείς και βάζουμε 2. Enter. Ωραία. Ποιο αντικείμενο θέλεις να κάνεις offset? Θέλω να κάνω αυτό εδώ πέρα. Ωραία. Προς τα πού σου λέει θέλεις να είναι η κατεύθυνση? Θέλεις να είναι προς τα μέσα ή προς τα έξω? Επειδή εμείς λοιπόν θέλουμε να κάνουμε τοιχοποιία και θεωρητικά έχουμε κάνει το μέσα, την κάνουμε προς τα έξω. Και όπως βλέπετε μου έχει φτιάξει ένα ακόμη ορθογώνιο παραλληλόγραμμο, το οποίο είναι κατά 2 πόντους μεγαλύτερο.
Τώρα αν θέλω μπορώ να συνεχίσω, να επιλέξω αυτό και να κάνω πάλι προς τα έξω αυτό. Βέβαια τώρα δεν φτιάχνετε τοιχοποιία, μπορεί να θέλω να φτιάξετε κάτι άλλο. Και όπως βλέπετε συνεχίζω και φτιάχνω. Ή μπορώ αν θέλω να αλλάξω το distance και να το κάνουμε μεγαλύτερο ή μικρότερο. Και έχουμε λοιπόν φτιάξει το περίγραμμα κατά 2 πόντους μεγαλύτερο. Αυτό λοιπόν κάνει εντολή offset. Και πάμε να δούμε την τελευταία εντολή για σήμερα, την εντολή explode. Τι κάνει λοιπόν η εντολή explode? Όπως καταλαβαίνετε θα κάνει κάποια έκρηξη. Φτιάχνουμε λοιπόν ένα ορθογώνιο παραλληλόγραμμα. Και για κάποιον αλφα λόγο θέλουμε να διαγράψουμε αυτήν εδώ πέρα την εντολή. Καταρχάς κάτι που έχετε παρατηρήσει, θέλω να πιστεύω τουλάχιστον ότι το έχετε παρατηρήσει, είναι ότι αν φτιάξουμε ένα ορθογώνιο παραλληλόγραμμα με την εντολή rectangle και έρθουμε και φτιάξουμε ένα ορθογώνιο, ας πούμε ότι είναι το ίδιο. Τώρα παιδιά διαστάσεις με το μάτι, ας τις πετύχω. Λοιπόν, έχω φτιάξει 2 ορθογώνια παραλληλόγραμμα. Το ένα το έχω φτιάξει με εντολή rectangle και το άλλο το έχω φτιάξει με απλές γραμμές. Ποια είναι η διαφορά? Η διαφορά είναι ότι με την εντολή rectangle θα δείτε ότι αν πάω πάνω στο ορθογώνιο παραλληλόγραμμα φωτίζεται όλο. Ενώ αντίθετα με την εντολή line φωτίζονται ξεχωριστά οι γραμμές, οι 4 γραμμές που έκανα. Τι σημαίνει αυτό? Ότι εδώ πέρα είναι ένα αντικείμενο, ενώ εδώ πέρα είναι 4. Άρα λοιπόν εδώ πέρα, αν ερχόμασταν και θέλαμε να διαγράψουμε για τον αβ λόγο αυτήν εδώ πέρα τη γραμμή, την επιλέγουμε, κάνουμε delete και τελείωσε η υπόθεση. Ας το διαγράψω τώρα, δεν χρειάζεται, καταλάβετε τι θέλω να πω. Σε εδώ πέρα όμως δεν μπορούμε να το κάνουμε. Θα μου πει κάποιος μήπως γίνεται με την εντολή trim. Αν λοιπόν έρθω και επιλέξω την εντολή trim και το πατήσω, θα δείτε ότι πάλι το πιάνει όλο σαν ένα αντικείμενο. Άρα τι γίνεται? Εγώ λοιπόν θέλω αυτό κάπως να το σπάσω σε 4 κομμάτια. Όπως φαντάζεστε γίνεται με την εντολή explode. Επιλέγετε λοιπόν την εντολή explode, επιλέγετε το αντικείμενο, δεξί κλικ και όπως βλέπετε μου το έχει σπάσει σε 4 γραμμές. Άρα λοιπόν εγώ τώρα πολύ εύκολα μπορώ να έρθω, να κάνω ένα delete και να τελειώσει. Άρα λοιπόν αυτό κάνει η εντολή explode. Πάμε λοιπόν σε κάτι άλλο που ήθελα να δείξω από πιο πριν. Θα αφήσουμε λίγο, στο επόμενο βίντεο συνεχίζουμε και μάλλον τελειώνουμε με το μενού Modify. Επιλέγω λοιπόν τον κύκλο. Κάνω ένα κύκλο. Ωραία. Πώς κάνω zoom in, zoom out? Με τη ροδέλα. Όπως φαντάζομαι το έχετε βρει κιόλας από μόνοι σας. Ροδέλα μέσα, ροδέλα έξω και κάνουμε zoom in, zoom out. Ωραία. Πώς μετακινούμε στο χώρο? Για να μετακινηθείτε στο χώρο έχετε παρατεταμένο κλικ μέσα τη ροδέλα, βγαίνει αυτό το χεράκι, κουνάτε το ποντίκι σας και κινείστε μέσα στο χώρο. Ωραία Λευτέρη μου, εγώ έχω κινηθεί φίλε μου πάρα πολύ μέσα στο χώρο, μα πάρα πολύ, και δεν ξέρω πού είναι το αντικείμενο μου, το έχω χάσει. Μπορώ κάπως να το βρω? Φυσικά και μπορείς κάνοντας διπλό κλικ μέσα τη ροδέλα σου. Όπως βλέπετε εμφανίζεται ο κύκλος μου στην οθόνη. Προσοχή! Αν έχεις κάνει εσύ τον κύκλο στον όμορφο εδώ πέρα, έχεις κάνει έναν άλλο κύκλο εδώ πέρα, έχεις κάνει τέρμα κάτω, μια γραμμή. Ωραία. Τι γίνεται αν κάνεις διπλό κλικ? Όπως διαπιστώνεις, σου φέρνει το AutoCAD όλα τα αντικείμενα, όσα και αν έχεις σχεδιάσει, μέσα σε αυτή την οθόνη σου. Άρα αν εσύ εδώ μέσα έχεις 200 αντικείμενα, ίσως γίνει και λίγο χαμός. Αλλά τέλος πάντων, για να τα επαναφέρεις και να τα δεις όλα μαζί, κάνεις πάλι διπλό κλικ τη ροδέλα σου. Ας τα διαγράψω και πάμε λίγο να δούμε αυτό που θα χρειαστούμε και για την εντολή stretch. Τη διαφορά του μπλε με του πράσινου ορθογώνου. Ποια λοιπόν είναι αυτή η διαφορά? Καταρχάς ας δούμε πώς πάμε να τα κάνουμε αυτά τα δύο ορθογώνια. Έρχομαι, κάνω ένα κλικ εδώ πέρα και πηγαίνω το ποντίκι μου προς τα δεξιά. Βγαίνει ένα μπλε ορθογώνιο. Ωραία. Τελειώσαμε. Έχω το ποντίκι μου εδώ πέρα και πάω το ποντίκι μου ή την κατεύθυνση προς τα αριστερά και βγαίνει ένα πράσινο. Άρα λοιπόν μπορούμε όλοι να το κάνουμε. Τώρα για να δούμε ένα παράδειγμα, κάνουμε ένα κύκλο, κάνουμε και ένα ορθογώνιο παραλληλόγραμμα και κάνουμε και μία γραμμή. Πάμε λοιπόν να δούμε από το ίδιο σημείο. Θα κάνω ένα κυκλάκι εδώ πέρα. Όχι μωρέ, εμείς το κάνουμε αυτό. Λοιπόν, πάμε λοιπόν από το ίδιο σημείο εδώ πέρα, έτσι θα το θυμόμαστε, και επιλέγουμε, μισό λεπτάκι για να δω πού θα δουλέψει. Εδώ πέρα λογικά θα δουλέψει. Ναι, από αυτό λοιπόν το σημείο
επιλέγουμε και κάνουμε το μπλε κουτάκι μας. Συνεχίζει. Τι διαπιστώνετε? Εδώ πέρα τίποτα. Εδώ πέρα φωτίζει γραμμή. Λοιπόν, το κουτάκι μου έχει περάσει από το περισσότερο σημείο του κύκλου, έχει πιάσει λίγο από το ορθογώνιο παραλληλόγραμμο και έχει μέσα του όλη τη γραμμή. Αν λοιπόν εγώ εδώ πέρα κάνω ένα κλικ, διαπιστώνουμε ότι έχει επιλέξει μόνο τη γραμμή. Κάνω delete, την κάνει delete. Τα άλλα τα υπόλοιπα δεν τα κάνει delete. Αν κάνουμε πάλι, εδώ πέρα νομίζω το κάναμε, αν κάνουμε πάλι το πράσινο κουτάκι, δεν το κάναμε εδώ Λευτέρη, το κάναμε εδώ, ας πούμε. Αν κάνουμε λοιπόν το πράσινο κουτάκι και το αφήσουμε εδώ πέρα, τι διαπιστώνετε? Ότι έχω πιάσει ένα μικρό έτσι σημείο από το ορθογώνιο παραλληλόγραμμο, ένα ακόμη πιο μικρό σημείο από τον κύκλο μου και σχεδόν όλη μου τη γραμμή, και τι γίνεται? Τα επέλεξα όλα. Άρα λοιπόν, όπως φαντάζεστε, αυτή είναι η διαφορά του μπλε και του πράσινου κουτιού. Για όσους δεν κατάλαβαν, πάμε λίγο να το πούμε πιο αναλυτικά. Το μπλε κουτί, για να επιλέξει ένα αντικείμενο, πρέπει το αντικείμενο να είναι όλο μέσα σε αυτό. Έτσι δεν το επιλέγεις, έτσι δεν το επιλέγεις, έτσι δεν το επιλέγεις, ούτε έτσι το επιλέγεις. Για να το επιλέξεις πρέπει να είναι όλος ο κύκλος μέσα, ακόμη και έτσι. Έτσι λοιπόν είναι όλος ο κύκλος μέσα και τον έχεις επιλέξει. Ποια είναι η διαφορά του πράσινου κουτιού? Το πράσινο κουτί, οτιδήποτε ακουμπήσει, το έχει επιλέξει. Τόσο, το επέλεξες. Άρα λοιπόν, αν εσύ έχεις πολλά αντικείμενα και θες να τα διαγράψεις, ας πούμε αυτά τα δύο, αλλά εντάξει, θες να το κάνεις και λίγο γρήγορα, χωρίς να διαγράψεις τη γραμμή, τάκ εδώ, delete. Είδες, δεν έφυγε η γραμμή, ακόμη και που το έφερα εδώ πέρα, δεν έφυγε η γραμμή μου, γιατί δεν επιλέγει. Γιατί όπως είπαμε, στο μπλε κουτί πρέπει να είναι τα πάντα μέσα σε αυτό. Ακόμη και εδώ πέρα δεν στο επιλέγει. Αυτό λοιπόν θα το καταλάβεις καλύτερα όταν θα πάμε να κάνουμε την εντολή stretch. Γιατί εκεί πέρα θα το χρειαστούμε. Άρα λοιπόν το ξαναδείχνω, μπλε κουτί πρέπει να είναι τα πάντα μέσα για να τα επιλέξουμε, και μάλιστα το AutoCAD σου δείχνει και τι πιάνει, δηλαδή στον κύκλο θα δεις ότι αλλάζει, τον κάνει πιο φωτεινό. Το ορθογώνιο το κάνει πιο φωτεινό. Η γραμμή δεν γίνεται. Ακόμη και αν το φέρω τόσο, η γραμμή δεν πρόκειται να γίνει αν δεν μπει όλη μέσα. Ενώ το πράσινο κουτί, αν το κάνω έτσι εδώ, βλέπεις που είναι στη μέση, τα έχω πιάσει όλα. Άρα λοιπόν αυτή είναι η διαφορά του μπλε και του πράσινου κουτιού. Δηλαδή αν θέλω να τα διαγράψω όλα γρήγορα, πράσινο κουτάκι, delete, έφυγε. Γεια σας. Σε αυτό το βίντεο tutorial συνεχίζουμε και μάλλον τελειώνουμε με το μενού Modify. Πάμε λοιπόν να δούμε εύκολα και γρήγορα τις τελευταίες εντολές. Έρχομαι, κάνω ένα κύκλο και επιλέγω την εντολή Erase. Η Erase, όπως καταλαβαίνετε, διαγράφει αντικείμενα. Αυτό δηλαδή που κάνεις με το Delete. Λέει Select Object, το επιλέγεις. Μπορείς αν θέλεις, όπως έχουμε πει, να διαλέξεις πολλά αντικείμενα, 10, 20, 30. Κάνεις δεξί κλικ και το αντικείμενό σου διαγράφηκε. Ωραία. Πάμε να δούμε την εντολή Extend. Την Extend εντολή θα τη βρείτε μαζί με την εντολή Trim. Τι κάνει η Extend εντολή? Η Extend λοιπόν προεκτείνει ένα αντικείμενο σύμφωνα με κάποιο άλλο. Άρα λοιπόν αν εγώ θέλω αυτή η γραμμή να ακουμπήσει αυτήν εδώ πέρα, παίρνω την εντολή Extend, την επιλέγω. Τι είπαμε, όπως και στο Trim, στο πρώτο κλικ θα πάρουμε το όριό μας. Εμένα το όριό μου είναι αυτή η γραμμή. Το επιλέγω, κάνω δεξί κλικ και έρχομαι πάνω σε ποια γραμμή θέλω να προεκτείνω. Αυτή είναι εδώ πέρα. Όπως βλέπετε, κάτσε να είναι τα γράμματα λίγο πάνω για να φανεί, κάνει και από μόνο του ένα preview. Το βλέπετε εδώ πέρα. Κάνει λοιπόν ένα preview να σου δείξει πώς θα είναι το αποτέλεσμά σου. Κάνεις κλικ, κάνεις ένα escape και τελείωσε. Αυτή η γραμμή ακούμπησε αυτήν εδώ πέρα. Άρα αυτό λοιπόν κάνει εντολή extend. Και πάμε να δούμε την τελευταία εντολή stretch. Έρχομαι και κάνω ένα ορθογώνιο παραλληλόγραμμο. Τέλεια. Τώρα, όπως είπαμε και σε προηγούμενο tutorial, το ορθογώνιο παραλληλόγραμμο και για εμάς και για το AutoCAD, τι είναι? Είναι ένα ολόκληρο αντικείμενο. Άρα λοιπόν έρχομαι εγώ, το επιλέγω, δείτε λίγο, έχω παρατεταμένο κλικ σε μια γωνία και δείτε τι λέει, λέει Specify Stretch Point. Άρα αυτή τη στιγμή τι το κάνω? Το κάνω stretch. Σωστά. Το αλλάζω δηλαδή το σχήμα. Τέλεια. Το κάναμε stretch. Άρα τώρα θα μου πείτε εσείς, αφού ρε Λευτέρη το κάνουμε από μόνιμα stretch, ποιος ο σκοπός να υπάρχει αυτή η εντολή εδώ πέρα? Πάμε λοιπόν να κάνουμε κάτι άλλο. Πάμε να κάνουμε ένα ακόμα ορθογώνιο παραλληλόγραμμο. Εδώ. Ωραία.
Δεν είναι βέβαια και τόσο, αλλά δεν πειράσει. Και τι είπαμε, θα κάνουμε ακριβώς τα ίδια βήματα. Πιάνουμε, είπαμε, αυτήν εδώ πέρα τη γωνία, το τραβάς, κάνει stretch και όπως βλέπεις δεν γίνεται stretch. Γιατί όπως είπαμε, αυτό στα μάτια μας εμάς μπορεί να φαίνεται σαν ένα ολόκληρο σχήμα, αλλά για το Auto είναι 4 διαφορετικά σχήματα, 4 γραμμές. Άρα λοιπόν εσύ για να μπορέσεις να κάνεις stretch αυτό εδώ πέρα το σχήμα, θα πρέπει να πάρεις την εντολή. Δεν γίνεται να το κάνεις με το απλά να επιλέξεις τη μια γωνία και να το τραβήξεις. Άρα λοιπόν έρχεσαι επιλέγεις την εντολή stretch. Ωραία. Σου λέει από κάτω select object. Ποιο είναι το object σου? Αυτό. Τέλεια. Κάνεις δεξί κλικ. Πιάνεις μια γωνία, ας πούμε αυτήν. Το κουνάς και τι διαπιστώνεις, φίλε μου? Ότι αντί να κάνεις stretch, το αντικείμενό σου κουνιέται στο χώρο. Πάμε να το ξανακάνουμε. Select object. Δεξί κλικ. Το επιλέγεις και συνεχίζει το αντικείμενό σου και κουνιέται στο χώρο. Γιατί λοιπόν γίνεται αυτό? Παρατήρησε κάτι εδώ πέρα. Όταν θα το επιλέξω, τι διαπιστώνεις? Ότι 2 γραμμές κουνιούνται και 2 μένουν σταθερές. Σωστά. Ενώ εσύ τι έχεις κάνει εδώ πέρα? Μου έχεις επιλέξει όλο το αντικείμενο και δεν έχεις αφήσει κάτι σταθερό, ουσιαστικά κάτι καρφιτσωμένο, ώστε όταν θα τραβήξω εγώ αυτά να μεγαλώσουν. Αυτό έχεις επιλέξει όλα και το τραβάς, θεωρητικά το αντικείμενο κουνιάται, αφού δεν έχει κάποιο σημείο σταθερό. Άρα λοιπόν τι κάνω? Ξανεπιλέγουμε την εντολή stretch. Έρχεσαι με το πράσινο κουτάκι που μάθαμε σε προηγούμενο tutorial, επιλέγεις τις 3 γραμμές, δεξί κλικ και τώρα λοιπόν το πιάνεις και όπως βλέπεις τι γίνεται? Γίνεται stretch. Γιατί έχω καρφιτσώσει την αριστερή μου μεριά και κουνάω τις υπόλοιπες. Πάμε να το ξαναδούμε. Stretch, είπαμε πράσινο κουτάκι, δεξί κλικ και έρχεσαι εσύ εδώ πέρα και το κουνάς. Προφανώς και άμα καρφιτσώσεις άλλη γραμμή θα βγει αλλιώς το σχήμα, έτσι. Αλλά πάντα πρέπει να έχεις κάτι καρφιτσωμένο. Γιατί όταν θα μου το επιλέξεις εδώ πέρα όλο, δεν έχει αυτή τη στιγμή. Δηλαδή αν εσύ το τραβήξεις, αυτή η μεριά δεν είναι καρφιτσωμένη. Άρα λοιπόν αν εσύ το τραβήξεις, τι κάνεις? Την παίρνεις μαζί σου αυτή τη μεριά. Το μετακινείς. Άρα αυτό δεν αλλάζει μέγεθος. Οπότε πρέπει πάντα να θυμόμαστε. Ας το ξαναφέρουμε. Πάντα λοιπόν πρέπει να θυμόμαστε ότι μία πλευρά πρέπει να είναι καρφιτσωμένη. Βλέπεις? Και τώρα μπορείς να το κάνεις stretch. Πάμε να δούμε μία μπάρα εδώ πέρα κάτω που υπάρχει, η οποία όπως βλέπετε έχει πολλά κουμπάκια. Πάμε να δούμε τα βασικά για αρχή. Σε εσάς, ανάλογα με ποια έκδοση έχετε, μπορεί να λέει OSNAP, μπορεί να λέει Grid, μπορεί να λέει Ortho, μπορεί να λέει Snap. Τι κάνουν λοιπόν αυτά εδώ πέρα? Πάμε καταρχάς και βλέπουμε το πρώτο, το οποίο λέει Grid. Αυτή τη στιγμή λέει ότι είναι on και όπως παρατηρείτε έχει ένα γράμμα μέσα παρένθεση, το F7, κουμπί μάλλον, όχι γράμμα. Grid mode λέει F7. Τι είναι αυτό? Αυτό είναι shortcut. Αν πατήσει το F7 είτε το ανοίγει είτε το κλείνει. Αυτή τη στιγμή είναι on. Αν το κάνουμε off, τι παρατηρείτε? Ότι έχει από πίσω το χαρτί μιλιμετρέ ή αυτά τα τετραγωνάκια ή το δίχτυ, όπως θέλετε πείτε το. Αυτό λοιπόν, αυτό που σου κάνει είναι σου εμφανίζει αυτό το βοηθητικό πλέγμα με το οποίο μπορείς να σχεδιάσεις θεωρητικά καλύτερα. Αν κάνεις δεξί κλικ κιόλας και settings, εδώ πέρα, μπορείς αν θέλεις αυτό το πλέγμα να το κάνεις πιο πυκνό ή πιο αραίο. Άρα λοιπόν τελειώνουμε με το grid. Πάμε στο επόμενο. Πάμε στο snap. Για να πάμε λοιπόν στο snap, έρχομαι, κάνω λίγο zoom για να σας το δείξω. Ωραία, snap, εδώ, τέλεια. Αυτό το τρίγωνο θα μας βοηθήσει πολύ. Έκανα λοιπόν ένα τρίγωνο. Ωραία, με το snap off. Πάμε να κάνουμε με το snap on. Πάω πάλι να κάνω ένα τρίγωνο. Τι παρατηρείς? Δεν μπορώ να κινηθώ ελεύθερα στο χώρο, αλλά μπορώ να πατήσω μόνο πάνω στα σημεία του μιλιμετρέ μου. Το βλέπεις? Δεν μπορώ να κινηθώ ελεύθερα και να κάνω αυτό το τρίγωνο όπως έκανα πριν. Μπορώ να σχεδιάσω μόνο πάνω σε αυτά τα σημεία του μιλιμετρέ. Και αν μάλιστα κάνω δεξί κλικ snap settings, μπορώ και εδώ πέρα να αλλάξω το βήμα μου. Δηλαδή θέλω να κινούμε ένα κουτάκι, θέλω να κινούμε ένα 2, θέλω να κινούμε ένα 3. Μπορώ λοιπόν να έρθω και να αλλάξω το βήμα μου. Άρα λοιπόν αυτό κάνει και το snap. Λοιπόν, πάμε τώρα να κάνουμε τι? Πάμε να δούμε το όρθο. Το όρθο λοιπόν
που θα σε βοηθήσει. Αν δεις το σηματάκι του, έχει μία κάθετη γραμμή. Έχει μία κάθετη γωνία μάλλον. 90 μοίρες. Γιατί? Έρχομαι λοιπόν εγώ με το όρθιο κλειστό και θέλω να κάνω ένα ορθογώνιο τρίγωνο. Εντάξει, έχω κάνει πολύ zoom, βγάζω και τα μάτια μου και ας πούμε ότι με 1000 ζόρια και με αυτή τη βοήθεια που μου βγαίνει την έξτρα έκανα ένα ορθογώνιο τρίγωνο. Ωραία. Γιατί λοιπόν εγώ να κάθομαι να ζορίζω και τα μάτια μου και να μην υπάρχει κάτι το οποίο μπορώ να σχεδιάζω εύκολα να κάνω ορθογώνιες γωνίες. Πώς γίνεται αυτό? Έρχεται λοιπόν το όρθο, το ενεργοποιείς, επιλέγεις τη γραμμή σου και τι γίνεται? Σχεδιάζεις πάντα, μα πάντα ορθογώνια. Ό,τι και να κάνεις, σχεδιάζεις ορθογώνια. Δεν μπορείς να το αλλάξεις αυτό, βέβαια μόνο με το ενεργοποιείς. Άρα λοιπόν, όπως βλέπετε, όσες φορές και να σχεδιάσω, όσο δεξιά, αριστερά, κάτω, όπου και να πάω, πάντα μα πάντα σχεδιάζω ορθογώνια. Άρα λοιπόν, όταν θέλεις να κάνεις μεγάλες γραμμές, μεγάλες ευθείες και θέλεις να είναι απόλυτα κάθετη αυτή η γραμμή σου, το κάνεις με το όρθιο, το οποίο ενεργοποιείται με το F8 και απενεργοποιείται αντίστοιχα. Και πάμε να δούμε το τελευταίο που είναι το snap. Το απενεργοποιώ για αρχή για να δεις κάτι. Πάω λοιπόν εγώ να κάνω ένα τρίγωνο. Δεν είναι απαραίτητο ορθόγωνο. 1, 2, 3. Άντε τώρα εγώ θέλω να πέσω σε αυτήν εδώ πέρα τη γραμμή, στο τέλος της. Πρέπει να κάνω zoom και ξανά zoom και να πέσω. Έπεσε. Έκλεισε? Όχι, δεν έκλεισε. Αν το δεις τώρα εσύ από μακριά, στο φέρω έτσι εδώ πέρα, τι θα μου πεις Λευτέρη, αυτό είναι μια χαρά τρίγωνο. Όχι, δεν είναι όμως τρίγωνο, γιατί αν έρθεις εσύ εδώ πέρα, το κατά αυτή τη στιγμή το γνωρίζει και αν εσύ αυτό ήθελες να το γεμίσεις, να κάνεις το οτιδήποτε, δεν θα μπορούσες. Γιατί υπάρχει αυτό εδώ πέρα το κενό. Θα μου πεις, γιατί να μην κάνω ένα extend, να το ακουμπήσω, να κάνω και ένα trim, να κόψω αυτό. Πολύ σωστό αν το έχεις βρει αυτό, γιατί σημαίνει ότι θυμάσαι τα προηγούμενα tutorial και θυμάσαι τις εντολές modify. Αλλά ναι, μπορείς αυτό να το κάνεις, αλλά δεν είναι αυτή η λογική μας. Δεν είναι η λογική για κάθε ένα σχέδιο που κάνουμε να ψάχνουμε την ψήρα, ας πούμε, να κάνουμε zoom, να δούμε αν φάπτονται οι γραμμές, αν τέμνονται. Οπότε, τι κάνεις? Delete, έχεις το snap ανοιχτό και θα δεις τώρα ότι όταν θα πας εσύ να σχεδιάσεις τη γραμμούλα σου, έρχεται και σου βγάζει εδώ πέρα ένα τετραγωνάκι. Endpoint μάλιστα βγάζει και αυτή τη λέξη. Άρα λοιπόν εσύ το επιλέγεις και ξέρεις με την ακρίβεια του χιλιοστού τέρμα όμως, ότι αυτές οι δύο γραμμές ακουμπάνε. Άρα λοιπόν είσαι σίγουρος ότι αυτό εδώ πέρα είναι κλειστό. Ωραία. Πάμε λοιπόν να κάνουμε και ένα δεξί κλικ, να δούμε εδώ πέρα κάποια πράγματα. Τι σου λέει? Ότι φίλε μου, όποτε εσύ βλέπεις το τετράγωνο, ξέρεις ότι αυτό το πράγμα είναι το τέλος μιας γραμμής. Όταν βλέπεις το τρίγωνο, είναι η μέση. Είναι το κέντρο και υπάρχουν ανάλογα διάφορες μα πάρα πολλές επιλογές. Συνήθως αυτές που σου έχει στην αρχή είναι και αυτές οι οποίες χρησιμοποιείς περισσότερο. Πατάμε λοιπόν και ένα OK εδώ πέρα και πάμε να δούμε, ας πούμε, για παράδειγμα, αν εγώ θέλω να σχεδιάσω μία γραμμή από τη μέση αυτής, βλέπεις που μου βγαίνει το τριγωνάκι. Ούτε να κάθομαι να μετράω, ούτε να σχεδιάζω ακριβώς και να κάθομαι να ψάχνουμε. Μπαμ, μου το βγάζει και ξέρω ότι είμαι 100% σωστός, γιατί αυτή η γραμμή μου ξεκινάει από τη μέση αυτής εδώ πέρα της γραμμής. Και αυτό λοιπόν ενεργοποιείται και απενεργοποιείται με το F3. Προσωπική μου άποψη πιστεύω θα το έχετε συνέχεια ανοιχτό. Βέβαια, κάτι σημαντικό. Μην έρθεις και τα επιλέξεις όλα. Όχι πως είναι κακό. Γιατί στο λέω αυτό? Γιατί αν κάνουμε ένα απίστευτα περίπλοκο σχέδιο, πίστεψέ με ότι όταν θα κινείς το ποντίκι σου μέσα, θα σου βγάζει όλη την ώρα midpoint, endpoint, κέντρο, παράλληλες που τέμνονται κάθετες και θα γίνει μια μάχη. Καλό είναι να έχεις τα πιο βασικά και όταν θέλεις κάτι παραπάνω να έρχεσαι και να το επιλέγεις. Αυτή είναι η προσωπική μου άποψη. Λοιπόν, αυτά είχα παιδιά να σας δείξω από αυτό εδώ πέρα κάτω το μενού. Θα δούμε μετά και άλλα πράγματα, κλίμακες που μπορούμε να αλλάξουμε και τέτοια, αλλά προς το παρόν δείτε αυτά, δουλέψτε τα